Καλό σας μεσημέρι. Παρασκευή σήμερα, 29 Ιανουαρίου. Εδώ είμαστε σήμερα μετά την χθεσινή συμμετοχή μας στην 24ωρη απεργία της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Συντακτών. Με αιχμή βεβαίως το θέμα του ασφαλιστικού. Επανερχόμαστε στους κανονικούς μας ρυθμούς. Μένουμε όμως στο απεργιακό, καθώς όσο περνούν οι μέρες και όσο πλησιάζουμε προς την 4η Φεβρουαρίου, οπότε και αναμένεται η κατάθεση στη Βουλή του ασφαλιστικού σχεδίου της κυβέρνησης, τόσο κλιμακώνονται και οι αντιδράσεις των εργαζομένων σε όλα τα επίπεδα, με πρώτους όμως τους αγρότες να βρίσκονται στους δρόμους και να κλιμακώνουν τον αγώνα τους, με μπλόκα σε ολόκληρη τη χώρα, τα οποία καθώς φαίνεται ενισχύονται, και κάτι ανάλογο συμβαίνει και στην Κρήτη. Θα πάμε στο Ρέθυμνο να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον συνάδελφο Χάρη Λεοντάκη, ο οποίος βρέθηκε εκεί κατά την σημερινή δυναμική κινητοποίηση των αγροτών. Είδαμε τις προηγούμενες ημέρες ότι είχαν προχωρήσει σε μπλόκο στον κόμβο Τσιμποπούλου. Σήμερα όμως προχώρησαν ένα βήμα παραπέρα, κατέβηκαν με τα τρακτέρ τους και τα αγροτικά τους αυτοκίνητα και πραγματοποίησαν κινητοποίηση έξω από τα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ στην πόλη του Ρεθύμνου. Χάρη, καλό σου μεσημέρι, να μας μεταφέρεις το κλίμα από την κινητοποίηση του αγροτικού κόσμου του Ρεθύμνου. Καλό μεσημέρι, Βίγη. Καλό μεσημέρι, κυρίε και κύριοι. Όπως είπε και εσύ, οι αγρότες στο Ρέθυμνο αυτή τη στιγμή έχουν το πιο δυναμικό μπλόκο σε ολόκληρη την Κρήτη. Και αυτό γιατί είναι αρκετός ο κόσμος ο οποίος συμμετέχει στον μπλόκο που έχει στηθεί στο Αντιμόπουλο. Ο δρόμος, η εθνική οδός είναι κλειστή, με αποτέλεσμα τα αυτοκίνητα να είναι αναγκασμένα να διασχίζουν το Ρέθυμνο για να ξαναβγούν στην εθνική οδό. Όμως σήμερα προχώρησαν σε μια μηχανοκίνητη πορεία με τα τρακτέρ τους, με τα αγροτικά τους αυτοκίνητα στο Ρέθυμνο, έκαναν μια στάση στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ, στη συνέχεια πήγαν μέχρι την αντιπεριφέρεια Ρεθύμνου και επέστρεψαν στον μπλόκο. Αρκετός ο κόσμος, αρκετοί νέοι άνθρωποι, αγανακτισμένοι άνθρωποι, απογοητευμένοι άνθρωποι, αγρότες οι οποίοι, όπως λένε, δεν έχουν άλλο περιθώριο, δεν έχουν άλλη επιλογή, δεν έχουν άλλη διέξοδο από τις κινητοποιήσεις που θα φτάσουν μέχρι εκεί που θα πρέπει να φτάσουν για να δικαιωθούν. Δηλώνουν αποφασισμένοι να σκληρύνουν ακόμα περισσότερο τις τάσεις τους. Δεν ξέρουμε τι αυτό σημαίνει. Ίσως και να κόψουν και την Κρήτη στα δύο. Ίσως να μην αφήσουν καν τη δυνατότητα κάποιοι να κυκλοφορούν από την Εθνική Οδό και να είναι αναγκασμένοι να πηγαίνουν στην παλιά Εθνική Οδό. Πάντως, δηλώνουν αποφασισμένοι να συνεχίσουν τον αγώνα τους, γιατί όπως λένε, εάν περάσουν τα μέτρα τα οποία έχουν ανακοινωθεί από την κυβέρνηση, δεν έχουν, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα αναγκαστούν να εγκαταλείψουν τη γη τους, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα μπορούν να καλλιεργούν, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα μπορούν να ζήσουν τις οικογένειές τους. Αυτό τόνισαν, αυτό ζητούν, δηλαδή να μπορούν με αξιοπρέπεια να καλλιεργούν τη γη τους, να συνεχίσουν να καλλιεργούν τη γη τους για να μπορούν να ζήσουν απλά την οικογένειά τους. Δεν θέλουμε να βγάλουμε χρήματα, δεν θέλουμε να κάνουμε περιουσία, θέλουμε να μπορούμε να ζήσουμε, λέγανε σήμερα στον μπλόκο στο Αντιμόπουλο, ενώ την ίδια στιγμή συνεχίζεται τον μπλόκο στο οροπέδιο του Λασιθίου, από τους πρώτες εκεί του οροπεδίου Λασιθίου, όπου εχθές έκαναν μια συμβολική κατάληψη στο Δημαρχείο του οροπεδίου. Συνεχίζεται η κινητοποίηση στον ΟΓΑ στο Ηράκλειο από τους αγρότες, όπου παραμένει σε κατάληψη ο ΟΓΑ με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ενώ και αύριο έχει υπάρξει ένα κάλεσμα από την οργάνωση ανασυγκρότησης του αγροτικού κινήματος 10 η ώρα το πρωί να βρίσκονται στο Ρέθυμνο οι αγρότες, προκειμένου να κάνουν μία ακόμα μηχανοκίνητη πορεία στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου. Και όλα αυτά με ορίζοντα την 4η Φεβρουαρίου, δηλαδή την ερχόμενη Πέμπτη, όπου έχει προγραμματιστεί το Παγκρίτιο Αγροτικό Συλλαλητήριο, με τους αγρότες να θεωρούν ότι θα στείλουν ένα ξεκάθαρο, ένα σαφές μήνυμα στην κυβέρνηση. Θεωρούν δεδομένη την συμμετοχή του κόσμου, θεωρούν δεδομένη την συμμετοχή από κάθε γωνιά της Κρήτης αυτό το συλλαλητήριο, τα αγροτικά στελέχη που οργανώνουν αυτή την κινητοποίηση, σε συνδυασμό με τις κινητοποιήσεις που θα γίνουν και στην υπόλοιπη Ελλάδα, με ανοιχτή γραμμή με το συντονιστικό των αγροτών σε όλη την Ελλάδα, έτσι ώστε να δώσουν στην κυβέρνηση να καταλάβει ότι τα μέτρα τα οποία σχεδιάζει για τον αγροτικό κόσμο θα είναι τα πόπλακα για την αγροτική παραγωγή. Δεν θέλουμε να γίνουμε αυτή τη στιγμή ξένοι στον ίδιο μας τον τόπο, δεν θέλουμε να εγκαταλείψουμε τη γη μας, δεν θέλουμε να σταματήσουμε να παράγουμε, λένε οι αγρότες, και δεν μπορούμε να κάνουμε
κάτι διαφορετικό από το να αγωνιστούμε γι' αυτό. Αποφασισμένοι λοιπόν να συνεχίσουν τον αγώνα του σε Ερέθυμνο, Ηράκλειο και Λασίθι οι αγρότες. Χάρη Λοντάκη, να σε ευχαριστήσω για το αναλυτικό ρεπορτάζ. Εμείς θα πάμε στα Χανιά τώρα να δούμε και εδώ πώς οργανώνεται ο αγροτικός κόσμος. Ήδη έχουν δώσει δείγματα, ήδη έχουν ξεκινήσει οι κινητοποιήσεις, οι οποίες θα ενταθούν από την ερχόμενη Δευτέρα. Οπότε και θα πραγματοποιηθεί ένα ακόμη συλλαλητήριο στην πλατεία της Αγοράς, με προσυγκέντρωση στον κόμβο του Κλαδισσού. Ο Πέτρος Λιωδάκης έχει το αναλυτικό ρεπορτάζ και είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής για να μας ενημερώσει. Πέτρο, καλό σου μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Βίκη. Και στα Χανιά, λοιπόν, όχι απλώς συνεχίζονται οι αγροτικές κινητοποιήσεις, αλλά αναμένεται να κλιμακωθούν και από τις αρχές της επόμενης εβδομάδας, με δεδομένο ότι την Δευτέρα μπαίνει στο χορό των κινητοποιήσεων και η Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων Χανίων, η Ενότητα. Οι κινητοποιήσεις της Ομοσπονδίας θα ξεκινήσουν με προσυγκέντρωση στις 11 το πρωί στον κόμβο του Κλαδισσού. Θα πραγματοποιηθεί συλλαλητήριο στην πλατεία Δημοτικής Αγοράς και ακολούθως πορεία στα δικαστήρια, ενδεχομένως αυτή η πορεία να καταλήξει και σε αποκλεισμό της Περιφερειακής Ενότητας Χανίων. Δεν είναι η λυμένη απόφαση, δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, δεν μπορούμε και να το αποκλείσουμε, όπως και δεν το αποκλείουν οι αγρότες που οργανώνουν τις κινητοποιήσεις της ΟΑΣ. Βέβαια, οι κινητοποιήσεις σε επίπεδο Χανίων έχουν ήδη ξεκινήσει από την Ενωτική Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων, στην ουσία δηλαδή από τους αγρότες που πρόσκειται στην ΠΑΣΥ, και από τον Σύλλογο Κτηνοτρόφων Νομού Χανίων. Παραμένουν στον μπλόκο στα μεγάλα χωράφια στην Εθνική Οδό Χανίων Ρεθύμνου, θα παραμείνουν και καθ' όλη τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου, προχωρώντας σε συμβολικούς, ολιγόλεπτους όμως, αποκλεισμούς του δρόμου. Αυτό θα γίνει σήμερα, έγινε στις 12 το μεσημέρι, θα γίνει και στις 5 το απόγευμα. 12 το μεσημέρι και στις 5 το απόγευμα θα πραγματοποιηθούν και οι επόμενοι αποκλεισμοί κατά τη διάρκεια του Σαββάτου και την Κυριακή. Παράλληλα, βεβαίως, εξέδωσε ανακοίνωση και η Ενωτική Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων Νομού Χανίων, καλώντας και τους υπόλοιπους επαγγελματικούς κλάδους να συμμετάσχουν στις κινητοποιήσεις τους, ενώ θα πρέπει να σημειώσουμε, Βίκη, ότι ήδη έχουν βρει συμπαράσταση οι αγρότες των Χανίων από διάφορους φορείς, μεταξύ των οποίων και οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης και ο Αντιπεριφερειάρχης Χανίων και ο Δήμαρχος Χανίων, ο κύριος Βάμβουκας, οι οποίοι είτε με ψηφίσματα είτε με δηλώσεις τους έχουν ξεκαθαρίσει ότι τάσσονται στο πλευρό των αγροτών σε αυτό τον αγώνα. Μάλιστα, Πέτρο, να σε ευχαριστήσω. Αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι κλιμακώνουν τις αντιδράσεις τους οι αγρότες, παρά το γεγονός ότι τις προηγούμενες ημέρες υποστήριζαν ότι δεν είναι διατεθειμένοι να έρθουν σε ρήξη με άλλες επαγγελματικές ομάδες ή να δημιουργήσουν προβλήματα στην κυκλοφορία των οχημάτων. Πλέον όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Λοιπόν, θα μείνουμε όμως στις αγροτικές κινητοποιήσεις για να παρακολουθήσουμε τι δήλωσαν νωρίτερα σήμερα μέλη της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Νομού Χανίων, η Ενότητα. Μέλη, πρόεδροι μάλλον αγροτικών συλλόγων του Νομού Χανίων, οι οποίοι οργανώνουν το μεγάλο συλλαλητήριο που θα γίνει τη Δευτέρα στην πλατεία της Δημοτικής Αγοράς, με προσυγκέντρωση, όπως αναφέραμε και νωρίτερα, στον κόμβο του Κλαδισσού και με κινητοποίηση στη συνέχεια προς το Μέγαρο της Αντιπεριφέρειας. Απίφθηναν κάλεσμα προς τον αγροτικό κόσμο. Να δούμε κάποια αποσπάσματα. Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων Νομού Χανίων καλεί όλους τους αγρότες του Νομού να λάβουν μέρος στη μεγάλη κινητοποίηση που θα γίνει στα Χανιά τη Δευτέρα 1 Δευτέρου 16. Προσυγκέντρωση στο Κλαδισσό στις 11 π.Μ. και πορεία στην πλατεία δικαστηρίου. Το φορολογικό και το ασφαλιστικό σύστημα που πάνε να επιβάλλουν στον αγροτικό κόσμο και σε οποιαδήποτε άλλη ευαίσθητη κοινωνική τάξη θα δημιουργήσει μια ισοπαίδωση, μια κατάρρευση του όλου συστήματος. Και το πολύ απλό παράδειγμα είναι ότι πριν ξεκινήσουν και πριν ψηφιστούν όλα αυτά, έχει αρχίσει ήδη η κατάρρευση του. Το ασφαλιστικό και το φορολογικό για τα οποία οι αγρότες έχουν κατέβει στους δρόμους δεν είναι θέματα και προβλήματα μόνο του αγροτικού κόσμου, αλλά όλων των επαγγελματικών τάξεων και όλης της κοινωνίας. Θέλω να τονίσω επίσης ότι στις υπάρχουσες συνθήκες, με μνημόνια και με επιβολή εντολών από άλλους παράγοντες μη ντόπιους, δεν είναι δυνατόν να λυθούν τα προβλήματα του ασφαλιστικού. Εφόσον δεν λυθήκανε από τις προηγούμενες κυβερνήσεις όταν ήταν οι εποχές καλύτερες, τώρα είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό ζητάμε από την κυβέρνηση να αποσύρει άμεσα το ασφαλιστικό και να αρχίσουμε μία συζήτηση από το μηδενός. Εμείς οι αγρότες των Χανίων
Δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να γίνουμε εργάτες των Γερμανών ή να συνεργαστούμε με αυτούς. Γι' αυτό λέμε όχι μέχρι τέλος. Πάμε τώρα να δούμε τι έγινε σήμερα στα μεγάλα χωράφια. Όπως μας είπε νωρίτερα ο συνάδελφος Πέτρος Λιωδάκης, οι αποκλεισμοί θα είναι δύο φορές την ημέρα, σήμερα, αύριο και μεθαύριο. Στη συνέχεια, οι αγρότες της Ενωτικής Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων θα επανακαθορίσουν τις τάσεις τους, με πιθανότερο το σενάριο της συνέχισης του αποκλεισμού του δρόμου και της παραμονής τους στον κόμβο επί της Εθνικής Οδού. Για σήμερα, στις 5 το απόγευμα, είναι προγραμματισμένος ο επόμενος αποκλεισμός, ο οποίος ωστόσο θα έχει μικρή διάρκεια. Για να ακούσουμε, να παρακολουθήσουμε με τι είπαν και σήμερα τα μέλη των αγροτικών συλλόγων. Εμείς έχουμε αποφασίσει ότι θα παραμείνουμε εδώ. Είμαστε σε συντονισμό με την Παλαδική στο νησί Επιτροπή, με επικεφαλή στο μπλόκο της Νικαίας. Είναι τα μπλόκα αυτά που εκφράζουν τους μικρομεσαίους αγρότες. Ξέρουμε ότι το δίκαιο είναι με το μερό μας. Γι' αυτό, εάν υποχωρήσουμε, για μας πίσω είναι τρεμνός. Πρέπει να αποτραπούν, πέρα από τα άλλα προβλήματα που υπάρχουν, τα ισορρεμένα προβλήματα που δημιουργεί αυτό το προσχέδιο νόμο, το ασφαλιστικό και το φορολογικό. Η κυβέρνηση γνωρίζει πολύ καλά από τις δηλώσεις που έχει των αγροτών ότι δεν μπορεί να εισπράξει αυτά τα χρήματα. Είναι εικονικά, το ξέρουν ότι δεν θα πάρουν τα χρήματα. Ο στόχος είναι ένας: να εγκαταλείψουν η μικρή παραγωγή και οι μεσαίοι τα χτήματά τους, να πέσει η αξία της γης. Για άλλη μια φορά, οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι βρίσκονται στο δρόμο διαμαρτυρόμενοι. Μόνο που αυτή τη φορά βρίσκονται στο δρόμο όλες οι κοινωνικές ομάδες. Οι αγρότες, οι εργάτες, οι αυτοαπασχολούμενοι, οι δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν έχει μείνει μικρομεσαίος Έλληνας και να μην έχει πρόβλημα με τα νέα μέτρα που έρχονται, κυρίως το ασφαλιστικό, και για τους αγρότες φυσικά το φορολογικό. Ο δρόμος θα κλείνει 12-12.30 το πρωί και 5-5.30 το βράδυ. Προς το παρόν. Σήμερα, αύριο, μεθαύριο, και βλέπουμε στην πορεία τις εξελίξεις. Θα επανακαθορίσουμε τη θέση μας. Και μπορεί εδώ στην Κρήτη ο αποκλεισμός των δρόμων να έχει συμβολικό χαρακτήρα, να μην δημιουργεί προβλήματα στις μετακινήσεις των πολιτών. Δεν συμβαίνει όμως το ίδιο και στην υπόλοιπη Ελλάδα, όπου υπάρχουν μπλόκα στις περισσότερες περιοχές της χώρας από τους αγρότες, ενώ την ίδια ώρα, χθες, στάλθηκε ένα ηχηρό μήνυμα στην κυβέρνηση, καθώς οι αγρότες με τη δυναμική συμμετοχή τους στο συλλαλητήριο που οργανώθηκε στη Θεσσαλονίκη κατάφεραν να αποτρέψουν τα εγκαίνια της αγροτικής έκθεσης, της 26ης αγροτικής έκθεσης Αγκρότικα, εγκαίνια τα οποία πρόκειτο να γίνουν από τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης Βαγγέλη Αποστόλ. Κάτι τέτοιο δεν έγινε, ενώ δεν έλειψαν και τα επεισόδια με τους αστυνομικούς. Αγρότες που συμμετέχουν στην κινητοποίηση στη Θεσσαλονίκη επιχειρούν να εισέλθουν στους χώρους της 26ης έκθεσης Αγκρότικα, όμως λόγω της αστυνομικής δύναμης δεν τα καταφέρνουν. Επικρατεί ένταση. Ορισμένοι πετούν πίσω από τις δυνάμεις των ΜΑΤ κροτίδες λάμψης. Οι αγρότες θέλουν να πραγματοποιήσουν οι ίδιοι τα εγκαίνια της έκθεσης και όχι ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Βαγγέλης Αποστόλου. Τελικά δεν κατέστη εφικτό να μπει η αντιπροσωπεία των αγροτών μέσα στο χώρο, και αφού έγινε ενημέρωση ότι ο Υπουργός δεν θα έρθει και ότι τα εγκαίνια ματαιώνονται, οι διαμαρτυρόμενοι αποφάσισαν να αποχωρήσουν. Νωρίτερα, οι αγρότες έδωσαν δυναμικό παρόν στο συλλαλητήριο που πραγματοποιήθηκε ενάντια στο ασφαλιστικό και τη φορολόγηση του κλάδου. Και έτσι ξεκίνησε το ποτήρι με το ασφαλιστικό σχέδιο. Δεν είναι νομοσχέδιο, προσέξτε. Σχέδιο το έβγαλαν για να δούνε τις αντιδράσεις μας. Το ίδιο ακριβώς, το ίδιο και το φορολογικό προετοιμάζεται. Όλοι μέσα από διάλογο και συζήτηση πρέπει να βρούμε τις χρυσές τομές για να καταλάβουμε ότι είμαστε ενωμένοι και όχι διασπασμένοι. Θέλω να στείλουμε ένα μήνυμα στην κυβέρνηση ότι εμείς δεν μπορούμε, δεν αντέχουμε να δουλεύουμε μέχρι τα 67 μας. Είναι δύσκολη η δουλειά μας. Την 5η
πεποίθησή του ότι η ένταση και τα χθεσινά επεισόδια στη Θεσσαλονίκη δεν εκφράζουν τη μεγάλη μάζα των αγροτών, εξέφρασε ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Βαγγέλης Αποστόλου, ο οποίος τελικά έφυγε από την πόλη μετά και την επίσημη ανακοίνωση της διοίκησης της ΔΕΘΕΛ ΕΞΠΟ για τη ματέωση των εγγενείων της 26ης Αγρότικα. Πιστέψω ότι ο αποκλεισμός της Θεσσαλονίκης, τα επεισόδια των τελευταίων ωρών και η παρεμπόδιση των εγγενείων της Αγρότικα, μιας γιορτής για την πόλη και τους αγρότες, εκφράζει τη μεγάλη μάζα των αγροτών. Οι αγρότες είναι άνθρωποι της δουλειάς και της προκοπής, όχι της τυφλής και αδιέξοδης σύγκρουσης στην οποία φαίνεται να προδοστατούν ή να υποκινούν προβοκατόρικες δυνάμεις της δεξιάς αλλά και της ακροδεξιάς. Προσωπικά, μετά από την ανακοίνωση της διοίκησης της ΔΕΘ, με την οποία ματαιώνει την τελετή των εγγενείων, αλλά και μετά από σχετική παράκληση του Δημάρχου της πόλης κ. Μπουτάρη, θα αποφύγω κινήσεις που ενδέχεται να χρησιμοποιηθούν για να δημιουργήσουν περαιτέρω προβλήματα στην πόλη που μας φιλοξενεί. Εμείς ενημερώσαμε στη Βουλή για τις θέσεις μας. Συνεχίζουμε να πιστεύουμε ότι ο διάλογος είναι μονόδρομος. Και καλούμε και πάλι τους αγρότες να προσέλθουν για να αναζητήσουμε λύσεις. Γνωρίζουμε ότι έχουμε να δώσουμε πολλές και δύσκολες μάχες. Όμως για μας μεγαλύτερη μάχη είναι αυτή της παραγωγικής ανασυγκρότησης του αγροτικού χώρου, στην οποία πράγματι ο χώρος αυτός έχει πρωτεύουσα θέση. Αυτή τη μάχη καλούμε τους αγρότες να τη δώσουμε όλοι μαζί. Στο μεταξύ, νέα μπλόκα στείνουν στους δρόμους όλης της χώρας οι αγρότες μετά τα επεισόδια που σημειώθηκαν στη Θεσσαλονίκη, με τα συντονιστικά τους όργανα να αποφασίζουν κλιμάκωση των κινητοποιήσεων. Και πριν κλείσουμε τα θέματα με τις κινητοποιήσεις, να πω ότι και οι ναυτεργάτες συνεχίζουν την απεργία τους. Για 2 ημέρες ήταν δεμένα τα πλοία στα λιμάνια όλης της χώρας και για 2 ακόμη, καθώς νέα 48-ωρη πανελλαδική απεργιακή κινητοποίηση σε όλες τις κατηγορίες πλοίων, αποφάσισε η Πανελλήνια Ναυτική Ομοσπονδία. Έτσι λοιπόν παραμένουν δεμένα τα πλοία μέχρι και τις 6 το πρωί της Κυριακής, χωρίς να αποκλείεται συνέχιση των κινητοποίησεων των ναυτικών. Να αλλάξουμε όμως θέμα, να δούμε τι γίνεται και στην υπόλοιπη επικαιρότητα. Ο Αντιπεριφερειάρχης Χανίων και πρόεδρος του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης εξέφρασε σήμερα την έντονη αντίδρασή του για το γεγονός ότι μέχρι σήμερα δεν έχουν αντικατασταθεί τα μέλη του οργανισμού τα οποία το προηγούμενο διάστημα είχαν παραιτηθεί. Είναι μια ενέργεια στην οποία θα έπρεπε να έχει προχωρήσει η κυβέρνηση. Κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει, με τον κύριο Βουλγαράκη να δηλώνει σήμερα ότι δεν είναι διατεθειμένος, δεν πρόκειται να ξανασυγκαλέσει συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού, εάν δεν αποκατασταθεί η τάξη στο σώμα του Διοικητικού Συμβουλίου. Και δεν θα υποβάλω παραίτηση, λέω δημόσια ότι δεν θα επαναληφθεί Διοικητικό Συμβούλιο μέχρι την αντικατάσταση των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου που πρέπει να αντικατασταθούν. Δεν πρόκειται να συγκαλέσει ξανά το Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΑΚ για συνεδρίαση, εάν πρώτα το Υπουργείο δεν αντικαταστήσει τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που έχουν παραιτηθεί. Ανέφερε σε δηλώσεις του σήμερα ο Αντιπεριφερειάρχης Χανίων Απόστολος Βουλγαράκης. Ο κ. Βουλγαράκης άφησε εχμές κατά του Υπουργού Υποδομών και των Βουλευτών της Κρήτης, στους οποίους καταλόγησε ευθύνες για υποβάθμιση του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης. Δεν θα συνεδριάσει ξανά το Διοικητικό Συμβούλιο με την Προεδρία μου. Ο λόγος είναι ότι ο οργανισμός έχει παράγει ένα τεράστιο έργο σε επίπεδο Κρήτης συνολικά. Θα σας προδώσω ένα κείμενο που αναφέρω με τη δουλειά που κάναμε τη διάρκεια αυτή που είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο και είμαι πρόεδρος των ΟΡΑΚ. Όμως θεωρώ ότι η απαξία που δείχνει το Υπουργείο, οι συναρμόδιοι υπουργοί, η κυβέρνηση, όπως θέλετε πείτε το, στον οργανισμό, στη διάρκεια που εγώ είμαι πρόεδρος, με αναγκάζει να πω ακριβώς αυτό. Σύμφωνα με τον Αντιπεριφερειάρχη, ο Υπουργός Υποδομών επισκέφτηκε πρόσφατα την Κρήτη και δεν θέλησε να ενημερωθεί για τα θέματα του ΟΑΚ. Ενώ ευθύνη, όπως τονίζει, έχουν και όλοι οι βουλευτές της Κρήτης και των Χανίων για τη στάση τους απέναντι στα θέματα που αφορούν τον ΟΑΚ. Δεν μπορεί ο Υπουργός να κατεβαίνει στην Κρήτη, να εγγενιάζει αεροδρόμιο που αφιβάλλω αν ήξερε που έπεφτε μέχρι πριν γίνει υπουργός, να συγκαλύσει σκέψεις, να συγκαλύσει ζητήσεις, να παράγεται ένα τεράστιο αναπτυξιακό έργο και να έχει προοπτική για το μέλλον ο οργανισμός αυτός σε επίπεδο Κρήτης και να μην καταδέχεται να πάρει ένα τηλέφωνο τον πρόεδρο του οργανισμού, ο οποίος εξυπηρετεί το Υπουργείο τώρα ένα χρόνο, ο υποφαινόμενος δηλαδή,
και να μην καταδέχεται να πάρει ένα τηλέφωνο, να το εξηγήσω, να το ενημερώσω και να τους πω τις προτάσεις για τη σκέψη του Διοικητικού Συμβουλίου. Θεωρώ λοιπόν ότι θίγομαι και προσωπικά σαν άτομα και επειδή δεν έχω επιτρέψει ποτέ σε κανένα στις δουλειές που αναλαμβάνω στο χώρο, στη διαχείριση των δημόσιων πραγμάτων, να με απαξιώνει. Γι' αυτό θα πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του, τις ευθύνες τους όλοι, καθώς και οι βουλευτές της Κρήτης, αλλά και ιδιαίτερα οι Χανιώτες, γιατί δεν μπορώ να μαθαίνω από τα παρακάντουνα ότι σχεδιάζεται να υποβαθμιστεί ο οργανισμός και δηλαδή να φορτώσουν στον πρόεδρο, ο οποίος τυχαίνει να είναι και Χανιώτης, να του φορτώσουν τη διάλυση, την υποβάθμιση ή δεν ξέρω τι άλλο σκέφτονται. Τώρα, συναγερμούς σήμανε σήμερα στις λιμενικές αρχές όταν ειδοποιήθηκαν ότι έχει εντοπιστεί ένα πτώμα στην περιοχή της Ιχθυόσκαλας στη Σούδα. Το πτώμα ανήκει σε έναν άνδρα. Άμεσα κινητοποιήθηκαν οι αρχές. Είναι αντιληπτό από κατοίκους και επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται στην περιοχή και να δούμε τι δήλωσαν νωρίτερα. Εσείς τι είναι αυτό που αντικρίσατε? Κακό θέαμα. Είδαμε έναν άνθρωπο με ένα ποδήλατο να κρέμεται από κάτω δεμένο. Το οποίο το ποδήλατο δεν ξέρω αν δεν το έχει πάρει το λιμενάρχιο, είναι εκεί πέρα. Τον ετράβηξε ένα ψαρά και τον έφερε μέχρι την προβλήτα. Πρέπει να ήταν πεθαμένο πάνω από μια εβδομάδα και από ό,τι είπε το λιμενάρχιο. Είχε του μπανιά στο ταλέπορο, σφαγωμένη μούρη του. Και έφυγα από εκεί πέρα γιατί δεν ήθελα να αντικρίσω κάτι χειρότερο. Γιατί ήταν το χειρότερο που είδαμε. Σας είπε. Ήταν ξένος, έτσι, όχι ντόπιο. Από ό,τι μας είπαν, τίποτα. Αυτό επανειλημμένο ερχόταν και ψάρευε, δεν τον είχαμε δει εμείς τον άνθρωπο αυτό. Ναι. Τώρα τι έγινε και έπεσε εκεί πέρα, καμιά ζαλιάδα δεν ξέρω τι να σας πω. Είδαμε ένα νεκρό μέσα στη θάλασσα, μαζί με το ποδήλατο του, μπερδεμένο στη ζώνη. Ειδοποιήσατε εσείς τις λιμενικές? Όχι, κάποιες άλλες. Εδώ πέρα τον έβγαλαν. Τον εσύραν με το βαρκάκι έτσι, σιγά σιγά, και τον έφεραμε εδώ πέρα. Με ένα γάτζο του καϊκιού τον εσύραμε έξω, βγάλαμε πρώτα το ποδήλατο γιατί δεν μπορούσαμε αλλιώς. Και ήρθε μετά η νεκροφόρα και τον πήρε. Δεν υπήρχε πρόσωπο και τα χέρια του ήταν σε κακό χάλι. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα να έρθουμε και πάλι στο μέτωπο των κινητοποιήσεων. Αυτή τη φορά στις κινητοποιήσεις που προχωρούν οι εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ και στην Κρήτη όπως και σε ολόκληρη τη χώρα. Ήδη έχουν ξεκινήσει με αποχή από συγκεκριμένες διακομιδές. Είναι κοντά μας ο πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων του ΕΚΑΒ Χανίων, ο κύριος Αντώνης Κιωπές, για να μας πει περισσότερα. Καλό μεσημέρι, καλώς ήρθατε, καλό κύριε Κιωπέ. Καλό μεσημέρι, ευχαριστούμε και πάλι για τη φιλοξενία. Δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια κατά τη διάρκεια της φετινής χρονιάς και κατά τη διάρκεια των τελευταίων μηνών μάλλον που προχωράτε σε αυτής της μορφής την κινητοποίηση. Θα πρέπει βεβαίως να διευκρινίσουμε ότι επίγοντα περιστατικά μεταφέρονται κανονικά. Ακριβώς, τα επίγοντα μεταφέρονται κανονικά. Οι δευτερογενείς μεταφορές, αυτές είναι οι οποίες δεν εξυπηρετούνται. Από θεραπείες, εξιτήρια. Αυτές. Τώρα, έχετε κάποια πάγια αιτήματα. Να θυμίσουμε όμως και για τους τηλεθεατές μας ότι κάποια από αυτά είχαν γίνει αποδεκτά. Στο κομμάτι που αφορά κυρίως τον εξυγχρονισμό του στόλου του ΕΚΑΒ, αλλά και σε κάποια θεσμικά σας αιτήματα. Πώς έχει σήμερα η κατάσταση και ποια είναι τα βασικά θέματα τα οποία εσείς διατυπώνετε προς την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας? Θα ξεκινήσουμε καταρχάς τα θεσμικά. Τα θεσμικά υπήρξε μια ουσιαστικά δέσμευση ότι μέχρι τις 20 Ιανουαρίου θα έχουν υπογραφεί και μιλάω πάντα για την ασφάλιση που είχαμε σε περίπτωση την ιδιωτική ατυχήματος, για την αποζημίωση των αποστάσεων εκτός έδρας και το επίδομα στολής. Ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν έχει υπογραφεί. Είμαστε εν αναμονή. Όσον αφορά το ασφαλιστικό, είναι και το ουσιαστικό αίτημα για το οποίο κατεβαίνουμε κάτω όπως όλοι οι Έλληνες, και εδώ πέρα θέλω να δηλώσουμε τη συστράτευσή μας σε όλες τις κοινωνικές ομάδες οι οποίες θίγονται και πλήγονται με το νέο ασφαλιστικό. Είχαμε μάλιστα πρόσφατα και παραστεί και στις κινητοποιήσεις των αγροτών και κτηνοτρόφων και είμαστε στο πλευρό της όπως στο πλευρό και κάθε άλλου Έλληνα και ευελπιστούμε ότι και εμείς θα έχουμε και τις υπόλοιπες κοινωνικές ομάδες δίπλα μας. Θα πάρετε μέρος, φαντάζομαι, και στην κινητοποίηση στις 4 του μήνα. Σαφέστατα, από 27 λοιπόν του μήνα μέχρι και τις 3 Φεβρουαρίου είναι αυτή η αποχή από τις δευτερογενείς. Στις 4 του μήνα είναι η συμμετοχή μας στην γενική κινητοποίηση, την πανελλαδική, και εν συνεχεία τα θεσμικά, αν δεν έχουν επιληθεί, θα συνεχίσουμε από την Ομοσπονδία μας να ανακοινωθούν νέες κινητοποίησεις. Μάλιστα, από εκεί και πέρα,
Μέχρι στιγμής εσείς θεωρείτε ότι έχουν γίνει κάποια μικρά εστοβήματα? Λέγαμε στην προηγούμενη συζήτηση που είχαμε πάλι στο στούντιο της εκπομπής μας, κύριε Κιωπέ, ότι είχε ανταποκριθεί η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου σε κάποια θέματα. Το ξαναρωτώ για να μας πείτε σε ποια φάση βρισκόμαστε σε ό,τι έχει να κάνει και με την αντικατάσταση του στόλου του ΕΚΑΒ. Αγοράστηκαν κάποια καινούργια ασθενοφόρα, υπεγράφει η σύμβαση, μένει να τοποθετηθεί και ο εξοπλισμός σε αυτά για να τα παραλάβετε. Ξέρετε να μας πείτε σε ποια φάση βρίσκεται αυτή η διαδικασία? Κοιτάξτε να δείτε, ουσιαστικά όλη αυτή η διαδικασία είναι χρονοβόρα. Ευελπιστούμε μέχρι το Μάρτιο να έχουν έρθει, διότι καθημερινά μένουν τα αυτοκίνητά μας πλέον στο δρόμο. Κυριολεκτικά μένουν στο δρόμο. Όσο για το άλλο κομμάτι το οποίο αναφέρατε για τα θεσμικά, είχε δεσμευτεί το Υπουργείο ότι θα υπογραφεί μέχρι τις 20 του μήνα και είμαστε ακόμα εν αναμονή. Είμαστε σε επικοινωνία με τον Δήμαρχο Αποκορών, τον κ. Κουκιανάκη, και τον Δήμαρχο Πλατανιά, κ. Μαλανδράκη, σε μια συστράτευση για να ανοίξουν δύο τομείς στα Χανιά. Διότι τα προβλήματα με τα κέντρα υγείας και με όλα τα όσα συνεπάγονται από αυτά, τα γνωρίζουμε και δεν έχει αλλάξει κάτι. Τρία ασθενοφόρα ήμασταν. Ενδεικτικά να σας πω ότι 7 Ιανουαρίου, του Αγίου Ιωάννη συγκεκριμένα, δύο ασθενοφόρα από τα τρία είχαν μεταβεί στο Ηράκλειο για διακομιδές νοσοκομείου και έμενε ένα. Στα βασικά αιτήματά σας όμως είναι και η ενίσχυση του τομέα του ΕΚΑΒ με προσωπικό, διότι να δημιουργηθούν αυτά τα νέα τμήματα που εσείς ζητάτε. Αν όμως δεν υπάρχουν άνθρωποι για να τα στελεχώσουν. Βεβαίως, αν δεν αντιλαμβάνονται κάποιοι ότι από το 2002 έχουν να γίνουν προσλήψεις, να συμπεριλαμβάνονται τα Χανιά. Αν δεν αντιλαμβάνεται κάποιος ότι αυτή τη στιγμή τα κέντρα υγείας υπολείπονται των βαρδιών και μένουν ουσιαστικά απομακρυσμένα μέρη ακάλυπτα, να έρχονται σε αγροτικά με καρότσες, θέματα τα οποία τα έχετε αναδείξει και εσείς από το κανάλι σας, επιπλέον τι να πούμε άλλο. Δηλαδή, πρόσφατα, την προηγούμενη Παρασκευή, δραστηριοποιήθηκε ένα ιδιωτικό ασθενοφόρο στα Χανιά, το είδαμε στο νοσοκομείο, το οποίο είχε πινακίδες οι οποίες ανήκουν σε κάποιο ιδιωτικό κέντρο της Πελοποννήσου. Και ήρθε να κάνει μεταφορά από το νοσοκομείο Χανίων ασφαλισμένου. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι στον ομό μας που δεν είναι ασφαλισμένοι σε μια ιδιωτική εταιρεία, δεν πρέπει να έχουν μια πρόσβαση άμεση με τις υπηρεσίες του ΕΚΑΒ. Και σε τελική ανάλυση, αυτές οι μεταφορές των ιδιωτικών, κατά πόσο είναι νόμιμες να μας απαντήσουν κάποιοι και κατά πόσο είναι μη νόμιμες? Ερώτηση θέτω. Το ζητούμενο είναι αυτή τη στιγμή ότι δεν μπορούμε πλέον να ανταπεξέλθουμε με την παρούσα δύναμη στον ομό μας. Είναι αδύνατον. Μάλιστα, και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο διαμαρτύρεστε και απέχετε από τα καθήκοντά σας. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία. Ευχαριστούμε σας, και εμείς πάρα πολύ, και να ξέρουν ότι όλες οι ομάδες εργαζομένων και εμείς καλούμε και τους υπόλοιπους εργαζόμενους, ανεξαιρέτως αν είναι στον ιδιωτικό ή στο δημόσιο τομέα, να είναι δίπλα στο πλευρό μας. Όπως θα είμαστε και εμείς δίπλα στα δίκαια αιτήματα όλων των εργαζομένων. Σας ευχαριστώ. Και εγώ. Πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.